Επιστροφή στο σχολείο και πριν χτυπήσει το πρώτο κουδούνι της χρονιάς, επέλεξε τα καλύτερα προϊόντα για το κολατσιό του παιδιού σου, από Μαϊκόνα φυσικά. Προσωποποιημένα παιδικά δοχεία φαγητού και θερμός, κατασκευασμένα με υλικά υψηλής ποιότητας. Τα δοχεία φαγητού είναι η ιδανική επιλογή για το σχολείο και κάθε περιπέτεια της ημέρας. Είναι ανθεκτικά, ανοίγουν εύκολα και έχουν αξιόπιστο κούμπομα. Εύκολο καθάρισμα στο χέρι ή στο πλυντήριο πιάτων. Διαθέτουν πυρούνι και μαχαίρι. Τα μπουκάλια θερμός διατηρούν τη θερμοκρασία του ροφήματος για αρκετές ώρες, ζεστό ή κρύο. Επέλεξε θερμός με 2 καπάκια γιατί είναι πιο βολικό. Και εννοείται ότι σας εξασφάλισα και εκπτωτικό κωδικό. Δώστε στο παιδί σας μια αξέχαστη εμπειρία στο σχολείο με τα προσωποποιημένα είδη φαγητού από Μαϊκόνα. Καλή σχολική χρονιά στα παιδάκια σας και φυσικά σε εσάς τους γονείς.